Ο κύριος Σάββας Αναστασιάδης, ο βουλευτής Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή, άκουσε τον κύριο Πρωθυπουργό και φαντάζομαι θέλετε να πείτε κι εσείς την άποψή σας, όπως και εμείς, γιατί εδώ το έχουμε και δεν το αφήνουμε να βγει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θέλουμε ένα πρώτο σχόλιο, κύριε Αναστασιάδη. Αμετανόητος, ανεύθυνος, κυνικός, μικρόψυχος. Δεν είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός με φτηνά συνθήματα, ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Τσίπρας, με φτηνά συνθήματα, με κινησμό και προσπάθεια αποποίησης ευθυνών να διαχειριστεί, να προσπαθεί να διαχειριστεί επικοινωνιακά μια τραγωδία που έζησε η χώρα και ζει ακόμη αυτή την περίοδο. Και επειδή όλα τα κόλπα τα επικοινωνιακά μέχρι σήμερα δεν μείωσαν ή δεν σταμάτησαν την οργή των πολιτών, σήμερα βγήκε από το Λαύριο και τι μας είπε? Μας είπε ότι εντάξει, εμείς... Να πούμε ότι το Λαύριο δεν έχει καμία σχέση με τα Καμένα, είναι η άλλη πλευρά, έχει τη σημειολογική της αξία αυτό, ναι. Ακριβώς, δεν τόλμησε να πάει στην συγκεκριμένη περιοχή, πήγε από την άλλη πλευρά από το Λαύριο για να μας πει τι. Ανακάλυψε την Αμερική ότι η χώρα έχει αυθαίρετα και ότι θα γκρεμίσει αυθαίρετα. Γιατί δεν το έκανε αυτό τρία χρόνια, αφού τέσσερα χρόνια που είναι κυβέρνηση, αφού είχε και 1630 περίπου τελεσίδικες αποφάσεις στο ανώτατο δικαστικό επίπεδο. Πιστεύετε... Και γιατί έπρεπε να το κάνει αφού θα είχε προηγηθεί αυτή η τραγωδία? Κύριε Αναστασιάδη, πιστεύετε ότι μετατοπίζει ξεκάθαρα την ευθύνη στα κτίσματα, στα αυθαίρετα, στους αυθαίρετους και όχι στους αυθαίρετους εντός εισαγωγικών που ήταν συναρμόδιοι και είχαν βάρδια την ώρα του κακού? Κοιτάξτε, να δείτε, όσο, αυτό ακριβώς πάει να κάνει, αλλά όσο και αν προσπαθεί, καταλαβαίνετε ότι η κοινωνία και ο κόσμος δεν πείθεται. Κοιτάξτε, ο σχεδιασμός για την αντιμετώπιση της κατάστασης έγινε πάνω στο συγκεκριμένο χώρο με τα συγκεκριμένα κτίσματα. Δεν ήρθαν ξαφνικά τα κτίσματα την ώρα της πυρκαγιάς. Προϋπήρχαν εκεί. Και τρέχει και μια νομιμοποίηση αυτή την εποχή. Δηλαδή αυτά που είπε ο Πρωθυπουργός, καταργεί δηλαδή τη διαδικασία την νομοθετική της νομιμοποίησης, καταργούνται οι φόροι που έχουν πληρώσει όλοι για να πληρώσουν, δηλαδή θα τους πάρει όλους την μπάλα τώρα για να μην πάρει η μπάλα τον κύριο Πρωθυπουργό? Ο κύριος Πρωθυπουργός ακριβώς προσπαθεί να κάνει αυτό, να αποποιηθεί τις ευθύνες ο ίδιος. Όμως ο ίδιος έχει όλες τις ευθύνες και ό,τι και κάνει δεν μπορεί να τις αποποιηθεί, διότι αν πάμε λίγο το χρόνο πίσω αυτό που είπε, όταν προηγούμενες κυβερνήσεις όσες φορές θέλανε να γκρεμίσουν κάποια αυθαίρετα και πηγαίνουν να γκρεμίσουν κάποια αυθαίρετα, αυτός και η συναυτό βρισκόταν μπροστά από τις πολντόζες και διαμαρτυρότανε. Και ο κύριος Σταθάκης, για τα πολύ σπίτια καλά, του φτωχού, του Έλληνα, που δεν ακριβώς, είχε να κάνει τις βίλες. Για τα λαϊκά σπίτια, για τα λαϊκά σπίτια που δεν είχε να κάνει. Αυτή λοιπόν είναι τεράστια υποκρισία. Δεν λέμε ότι στη χώρα όλα είναι εντάξει και νόμιμα. Είναι γνωστό αυτό ότι υπάρχουν αυθαίρετα, είναι γνωστό ότι υπήρχαν συγκαλύψεις από κυβερνήσεις, είναι γνωστό ότι... τα παραβλέπανε αυτά και και γινόταν πολιτική, πολιτική του πολιτική. Σταυρού με τα αυθαίρετα, να τα πούμε και αυτά, ναι. Δεν μπορεί ο ίδιος να αποποιηθεί τις ευθύνες του σήμερα. Τέσσερα χρόνια πρωθυπουργός είναι. Μάλιστα. Δεν το ανακάλυψε σήμερα. Και ο προγραμματισμός και ο σχεδιασμός της αντιμετώπισης έγινε πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο πλάνο, όπως ήταν. Δεν ήρθαν τα αυθαίρετα σήμερα. Ο κύριος Τσίπρας όμως είναι μικρόψυχος. Δεν είχε τη γενναιότητα να βγει και να πει ένα συγγνώμη για αυτό που δεν έκανε. Δεν είχε τη γενναιότητα πέντε μέρες να πει ότι έχουμε ευθύνη παρά μόνο όλους. Η παραδοχή, κύριε Αναστασιάδη, αυτό που λέτε, η συγγνώμη, δεν θα συνεπάγεται και ποινική ευθύνη? Εάν λοιπόν να παραδεχθεί ότι έχει την ευθύνη και ζητήσει συγγνώμη, σημαίνει με τους δικονομικούς όρους ότι ευθύνεται, θα αναλάβει και την ποινική ευθύνη της όλης ιστορίας. Αν έχει τη γενναιότητα του κυβερνήτη και του πρωθυπουργού και του ρόλου που του αρμόζει, αν έχει ποινική ευθύνη, να το αποδοθεί και αυτή. Κοιτάξτε, κύριε Αναστασιάδη, τα θύματα και οι συγγενείς των θυμάτων, γιατί εγώ πιστεύω, αν μου επιτρέπετε, ότι δεν ζούμε εμείς αυτή την τραγωδία, άλλοι τη ζουν την τραγωδία, εμείς την παρακολουθούμε. Έτσι, δεν έχουν ακόμη συνειδητοποιήσει ούτε το χαμό, ούτε το μέγεθος της τραγωδίας που ζουν οι ίδιοι. Οι πρώτες εκτιμήσεις των ειδικών, των ψυχιάτρων, κάνουν λόγο για συνθήκες πολέμου, για συνθήκες διωγμού από τον τόπο τους, για συνθήκες κόλασης. Ακόμη λοιπόν
οι επιπτώσεις αυτής της ιστορίας δεν έχουν γίνει γνωστές και δεν έχουν ακόμη μπει στο πετσί των κυβερνώντων. Δεν τα έχουν συνειδητοποιήσει ούτε ήδη, γιατί οι άλλοι ακόμη δεν μπορούν να μιλήσουν, δεν μπορούν να ορθώσουν λέξη, δεν μπορούν να ορθώσουν ανάστημα από όλα αυτά που έχουν περάσει και περνούν αυτή τη στιγμή. Συνεπώς οι επιπτώσεις και συνέπειες και οι πολιτικές έπονται, θα ακολουθήσουν πολλές. Βλέπετε εσείς όπως κάποιοι συνάδελφοί σας και ειδικό δικαστήριο? Εντάξει, δεν νομίζω ότι, και δεν μπορώ να σας απαντήσω τώρα, αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να εξεταστεί. Δεν νομίζω ότι πρέπει να φτάσουμε μέχρι εκεί. Υπάρχουν ευθύνες πράγματι. Ευθύνες έχουν όλη η ιεραρχία, οι υπηρεσιακοί παράγοντες, ο αρχηγός της πυροσβεστικής υπηρεσίας, ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας της Ελλάς, όλοι όσοι εμπλεκόταν και το συντονιστικό κυρίως όργανο και πάνω από όλους αυτούς ο Πρωθυπουργός, ο οποίος βεβαίως και έχει την πολιτική ευθύνη. Ο Πρωθυπουργός δεν θα έπρεπε να ήταν στο συντονιστικό, δεν θα έπρεπε να ήταν υπουργοί και όχι να κάνουν τηλεοπτικές εμφανίσεις μέσα στο θάλαμο επιχειρήσεων. Τα ζήσαμε αυτά, αλλά αυτοί είναι αριστεροί. Μα την ώρα, με συγχωρείτε. Οι αριστεροί ποτέ δεν αναλαμβάνουν ευθύνη. Θέλουν πάντα να βρίσκουν κάποιον άλλον να φταίει. Κύριε Αναστασιάδη, την ώρα της διάσωσης ανθρώπων, ο θάλαμος επιχειρήσεων διάσωσης ανθρώπων είχε καταληφθεί και είχε μετατρεπεί σε τηλεοπτικός θάλαμος. Θεωρείτε λοιπόν ότι δεν υπάρχουν ποινικές ευθύνες? Αυτό ρωτάω. Αυτό ρωτάτε πολύ σωστά, αλλά αυτό είναι θέμα των αρμόδιων δικαστηρίων και του εισαγγελέα. Μάλιστα. Που κάνει έρευνα αυτή τη στιγμή να το αποδώσει. Οι μηνύσεις λοιπόν, πιστεύετε, να κάνω αλλιώς την ερώτηση, οι μηνύσεις των θυμάτων και των συγγενών θυμάτων θα φτάσουν στη Βουλή? Γιατί θα μιλάνε για συγκεκριμένα πολιτικά πρόσωπα. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, πιστεύω ότι θα φτάσουν, αλλά και αυτό είναι πάλι θέμα των ειδικών των εισαγγελέων. Αυτοί θα κρίνουν αν πρέπει να φτάσουν. Και κάτι ακόμη, κύριε Αναστασιάδη, αυτοί που μας ανακοινώνουν τη συλλογή διαφόρων βοήθειας ειδών πρώτης ανάγκης, πού τα παραδίδουν και πώς εξασφαλίζουν τη χρήση τους? Γιατί θυμόμαστε ότι χάθηκαν εκατομμύρια στον δρόμο για την Ηλία. Ποιος εξασφαλίζει? Δηλαδή μας λένε, είμαστε αυτό, μαζεύουμε αυτά εδώ, πού τα πάνε? Υπάρχει κάποιος έλεγχος, θα υπάρξει κάποιος κοινοβουλευτικός έλεγχος? Θα γίνει κάποια ερώτηση στη Βουλή? Ναι, αυτό ήδη μας απασχόλησε και θα γίνει, και πρέπει να γίνει μια παρέμβαση στη Βουλή, διότι και η Επιτροπή, αν ήθελε ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνηση να έχει μια διαφάνεια, θα έπρεπε να κάνει μια διακομματική επιτροπή για να διαχειρίζεται όλα αυτά και τα είδη, αλλά και το κυρίως το χρηματικό. Άρα συνεπώς υπάρχει περίπτωση έτσι να γίνει. Αυτοί επιλέξανε να κάνουν μια επιτροπή που αποτελείται μόνο από κομματικά τους στελέχη. Άρα κομματικά λέτε θα γίνεται η διαχείριση των χρημάτων, εφόσον είναι κομματική. Όχι, δεν θέλω να πω αυτό, αλλά εάν κανείς δεν φοβάται κάτι, τότε κάνει μια διακομματική επιτροπή για να μην κατηγορηθεί και όλα. Άρα η επιτροπή αυτή τη στιγμή είναι μόνο ΣΥΡΙΖΑΕΟΝ και ΑΝΕΛ, αυτό μας λέτε? Είναι μόνο κομματικά στελέχη, αν θυμάμαι καλά, που είχα διαβάσει πριν από μέρες κάποια πρόσωπα που θα διαχειρίζονται τα κονδύλια αυτά. Μάλιστα. Θα κάνετε σχετική παρέμβαση στη Βουλή για να μάθουμε πώς, πότε, γιατί? Ναι, όταν ανέλυξει η Βουλή θα γίνει αυτή η παρέμβαση, για να μην γίνουν ξανά τα ίδια λάθη που γίνανε στο παρελθόν, για να μην επαναλαμβάνουν. Και κάτι ακόμη, γιατί είχατε την... Σας ευχαριστούμε πολύ την καλοσύνη να ανταποκριθείτε άμεσα. Η αλήθεια είναι ότι δεν βρήκαμε πολλούς βουλευτές στην προσπάθειά μας. Εγώ είμαι εδώ. Ναι, δεν βρήκαμε πολλούς βουλευτές, το καταθέτω και αυτό. Υπάρχει ένα ταμείο, λογικό είναι. Λογικό είναι. Είναι περίοδος διακοπών. Έχουν βάρδια οι πολιτικοί, λέτε. Έχουν διακοπές οι πολιτικοί μετά από όλα αυτά. Εγώ μετά από τραγωδία. Μάλιστα. Αλλά κάποιοι έχουν διακοπές. Και κάποιοι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν διακοπές. Είναι και στον άνθρωπο αυτό. Μάλιστα. Έχουν βάρδια λοιπόν οι πολιτικοί. Εμείς συμφωνείτε. Ναι. Κάτι ακόμη, κύριε Αναστασιάδη. Υπάρχει ένα ταμείο αποζημιώσεων για τους πυροπαθείς από εισφορές δανειοληπτών. Ένα θέμα που πήγε στη Βουλή 2-3 φορές, το είχε αναδείξει νομίζω ο κύριος Σαρίδης από τη Θεσσαλονίκη. Αυτά τα χρήματα που είναι περίπου 4,5-5 δισεκατομμύρια, γιατί δεν δίνονται σε αποζημιώσεις? Πιστεύετε ότι έχουν δοθεί αλλού? Θα ανακοινωθούν αυτά τα χρήματα εισφορών στη ΔΕΘ από τους κυβερνώντες? Τι συμβαίνει με αυτό το ταμείο? Δεν μπορώ να σας απαντήσω, γιατί δεν το γνωρίζω. Καλώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, αλίμο, δεν τα ξέρουμε όλοι όλα. Τα θέτω όμως για να τα ανακατέψετε λιγάκι κι εσείς. Σας ευχαριστώ. Καλά κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ.